Ο Ιούνιος μήνας θα είναι καθοριστικός, γιατί μαζί με το ΙΕΚ του New York College στείνεται, ετοιμάζεται, πέστε το όπως θέλετε, μια πολύ καλή συνεργασία, η οποία εάν εμβολιαστεί καλά φέτος, τις επόμενες χρονιές θα αποδώσει καρπούς, οι οποίοι θα είναι παράδειγμα συνεργασίας συλλόγων και ΙΕΚ, όχι μόνο για την περιοχή της Θεσσαλονίκης, αλλά και για όλη την Κεντρική Μακεδονία, διότι θέλω μέσα από αυτή την εκπομπή να σκέφτομαι για όλη την περιφέρεια της Κεντρικής Μακεδονίας, διότι ό,τι καταφέρνουμε και κάνουμε εδώ πάνω να είναι προς όφελος όλων μας, καθώς είμαστε περιοχή, 7 νομοί, οι οποίοι και σε επίπεδο αθλητισμού και σε επίπεδο κοινωνίας έχουμε προσφέρει πάρα πολλά και έχουμε αναδείξει πολλά ταλέντα σε κάθε μορφή αθλητισμού. Αυτά ως εισαγωγή. Για να σας πάω στους καλεσμένους τους απόψινής εκπομπής, αριστερά στο στόμα σας βλέπετε τον κύριο Δημήτρη Μπέλο. Ευχαριστώ πολύ που είστε μαζί μας, διευθυντή του ΙΕΚ New York College. Καλώς ήρθες, Δημήτρη. Ευχαριστώ πολύ. Και τον Χρόνη τον Αρετάκη, δεξιά στις οθόνες σας, πρόεδρο του Εραστέχνη Αγροτικού Εστόρα Ευόσμου. Ευχαριστώ πολύ που είστε μαζί μας. Να είστε καλά. Τώρα εγώ έδωσα νομίζω τις κατάλληλες πάσεις. Πρόεδρε, να ξεκινήσουμε από σένα πρώτα. Αθλητισμός και κοινωνία. Ένας εραστεχνικός σύλλογος στο μεγαλύτερο δήμο, μετά το Δήμο Θεσσαλονίκης, και τον δεύτερο μεγαλύτερο δήμο της Βόρειας Ελλάδας. Αυτό είναι βάρος τώρα, είναι, πώς το λένε, φορτίο μεγάλο ή αντέχετε? Είναι τεράστια ευθύνη. Μάλιστα. Είναι τεράστια ευθύνη. Ο Αγροτικός Αστέρας είναι ένας αθλητικός οργανισμός, ο οποίος φέτος συμπληρώνει 85 χρόνια ιστορίας. Αυτή τη στιγμή πληροφοριακά υπάρχουν 400 νεαροί αθλητές, αγόρια και κορίτσια, που μαθαίνουν καθημερινά ποδόσφαιρο. Είναι ένας σύλλογος ο οποίος έχει πολυπίκυλη αθλητική αλλά και κοινωνική και πολιτιστική δραστηριότητα, όχι μόνο στη Δυτική Θεσσαλονίκη αλλά και ευρύτερα. Προσπαθούμε, το βάρος φυσικά είναι μεγάλο, οι ευθύνες είναι μεγάλες και ο χρόνος που απαιτείται για να υλοποιήσεις όλα αυτά τα πράγματα είναι λίγος και πολύτιμος. Αλλά θέλει και λεφτά όμως, έτσι. Δεν είναι θέμα χρόνου μόνο. Να πάμε στο διατάφτα της υπόθεσης, μιας και μιλάμε για το σύλλογο. Θέλει τρέξιμο για να μπορέσουν να βρεθούν οι κατάλληλοι πόροι και να γίνουν όλα αυτά τα οποία έχουμε στόχο να κάνουμε. Ωραία, θα τα δούμε στη συνέχεια. Κύριε Μπέλο, αθλητισμός και μάθηση ή το αντίστροφο, όπως θέλετε, μπορούν να ταιριάξουν αυτά? Απόλυτα, δεν μπορούν να ταιριάξουν αυτά. Ως ΙΕΚ τι στόχευση έχετε? Κοιτάξτε, εμείς πάντα τον αθλητισμό τον είχαμε μέσα στην ατζέντα μας, γιατί είναι κάτι το οποίο έχει να κάνει με την νεολαία ως επιτοπλίστων. Με το που ακούει κάποιος αθλητισμό του βγαίνουν πολύ καλά και θετικά αισθήματα. Ο αθλητισμός χτίζει προσωπικότητες. Ο αθλητισμός μέσα στην κρίση είναι ένα μονοπάτι που σαφώς και θα βοηθήσει και θα ενισχύσει και θα δυναμώσει την αυτοπεποίθηση του κόσμου. Σαν ΙΕΚ είμαστε πολύ κοντά στον αθλητισμό, γιατί έχουμε ειδικότητες συνυφασμένες με τον αθλητισμό. Έχουμε την ειδικότητα του προπονητή στο ΙΕΚ, έχουμε την ειδικότητα του φυσικοθεραπευτή, που δεν σας κρύβω ότι είναι πάρα πολλοί που έχουν τελειώσει ΤΕΦΑ και έρχονται και συνεχίζουν σε εμάς για να μπορέσουν να πάρουν ένα πτυχίο εξειδίκευσης στη φυσικοθεραπεία. Έχουμε νοσηλευτή, έχουμε ειδικότητες που άπτονται της υγείας, που πάλι είναι συνυφασμένοι με τα αθλήματα. Είναι κάτι που το είχαμε στην ατζέντα και είναι χαρά πολύ μεγάλη που συνεργαζόμαστε με τον Αγροτικό Αστέρα και χαιρόμαστε γι' αυτό. Να ευχαριστήσουμε και την κυρία Ζήκα που μας έφερε σε επαφή. Ήταν κάτι που το θέλαμε. Θέλουμε να είμαστε κοντά στους νέους, θέλουμε να φανούμε χρήσιμοι με τον οποιοδήποτε τρόπο, είτε αυτό είναι κάποια χορηγία που μπορεί να έχουμε, είτε κάποια συνεργασία σε όλες τις δράσεις του Αγροτικού Αστέρα, το οποίο θα προσπαθήσουμε και δεσμευόμαστε ότι θα στηρίξουμε με κάθε δυνατό τρόπο. Δεν μπορεί παρά να είναι κάτι ευχάριστο. Δηλαδή, ο αθλητισμός πάντα συνδυάζεται με κάτι ευχάριστο. Δεν μπορεί να βγει τίποτα το αρνητικό με τον αθλητισμό.
Νομίζω ότι έχουμε καθυστερήσει και ως χώρα σε αυτά τα θέματα, έτσι κύριε Ρετάκη και κύριε Μπέλο. Έχουμε καθυστερήσει. Αυτό το οποίο επιχειρείτε σήμερα εσείς να προωθήσετε, ξεκινάτε και καλώς το ξεκινάτε, είναι ένα μοντέλο το οποίο έχει ήδη καρποφορήσει στην υπόλοιπη Ευρώπη, στον υπόλοιπο κόσμο και εμείς το παρακολουθούμε έκπληκτοι. Για μας είναι πρώτη στην προτεραιότητα καλός αθλητής, καλός μαθητής. Ναι. Εμείς θέλουμε στην οικογένειά μας παιδιά τα οποία δεν μπορούν μόνο να κλωτσάν καλά την μπάλα, αλλά να έχουν το μυαλό τους να δουλεύει όσο δυνατόν καλύτερα, να έχουν προτεραιότητα τη μάθηση και φυσικά και την άθληση, αλλά προτεραιότητα, όσο και αν φαίνεται περίεργο αυτό να το λέει ένας υπεύθυνος μιας ποδοσφαιρικής ακαδημίας, για μας προτεραιότητα στον Αγροτικό Αστέρα είναι να έχουμε καλούς μαθητές. Γι' αυτό και τους ζορίζουμε σε εισαγωγικά, γι' αυτό και ελέγχουμε τους βαθμούς τους, γι' αυτό και δίνουμε κίνητρα και δωράκια ή τέλος πάντων, εν πάση περιπτώσει, κάνουμε κάποια μπόνους σε παιδιά τα οποία αριστεύουν κάθε χρόνο, για να μπορούν τα παιδιά μας να έχουν προτεραιότητα τη μάθηση. Εδώ θέλω και εγώ να ευχαριστήσω το New York College, τον κύριο Μπέλο, να ευχαριστήσω και τη Χαρά τη Ζήκα που μας έφερε σε επαφή, γιατί αυτή είναι η πραγματικότητα, την υπεύθυνη marketing του Αγροτικού Αστέρα. Μαζί με την κυρία Κοντοζίδου δουλεύουν αυτό το κομμάτι καθημερινά και νομίζω ότι ανοίγει μια καινούρια σελίδα για μας με όχημα, χωρίς να θέλω να παρεξηγηθώ να το πω έτσι, το New York College, να δώσουμε στα παιδιά μας κίνητρα για να είναι ακόμα καλύτεροι όταν θα τελειώσουν πλέον την ηλικία της μάθησης. Κύριε Μπέλο, ανήκω σε εκείνους τους ανθρώπους, τους πολίτες, χωρίς να εμπλέκω καθόλου την ιδιότητά μου αυτή, που είναι περήφανος για όλα αυτά τα Ελληνόπουλα τα οποία καταφέρνουν να περνούν στις σχολές εδώ της χώρας μας και να αναδεικνύονται στην συνέχεια επιστήμονες και να διαπρέπουν στο εξωτερικό. Χωρίς βέβαια να θέλω να πω τίποτα για τα παιδιά τα οποία σπουδάζουν στις χώρες του εξωτερικού και παίρνουν τα πτυχία τους από εκεί. Και αυτό το λέω γιατί ακούμε να λένε πολλά πράγματα και πολλά λόγια κάποιοι για τις υποδομές της χώρας μας. Στο στυλάκι του «Έλα μωρέ, δεν έχουμε στην Ελλάδα καλά σχολεία, δεν έχουμε στην Ελλάδα καλές εστίες μόρφωσης». Αυτό είναι αλήθεια? Αυτό είναι λίγο γενικό και βάζει στο ίδιο καλάθι όλη την εκπαίδευση της χώρας. Δεν θα συμφωνήσω με αυτό. Εγώ έχω τελειώσει πολιτικός μενικός στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο, στο Πολυτεχνείο. Δεν θεωρώ ότι η χώρα μας υστερεί όσον αφορά την εκπαίδευση. Σαφώς όμως δεν έχει βαδίσει με γοργά βήματα μπροστά, ούτως ώστε να μπορεί να ανταπεξέλθει στην επικαιρότητα. Δηλαδή, εγώ σαν φοιτητής, τα 5 χρόνια φοιτησής μου δεν είχαμε υπολογιστεί να εργαστούμε. Ωραία. Να σας το πω έτσι απλά. Αυτές είναι κάποιες ελλείψεις. Στο ΙΕΚ έχω βάλει στο τμήμα διακόσμησης και σχεδίασης όχι μόνο υπολογιστή, αλλά σχεδιαστικά προγράμματα που δεν διδάσκονται καν στη χώρα μας. Δηλαδή, τι θέλω να πω, σαφώς η εκπαίδευση είναι καλή, αλλά δεν ακολουθεί τα βήματα της επικαιρότητας και της αγοράς εργασίας. Ένα είναι αυτό. Και δεύτερον, είναι πάρα πολλές ειδικότητες που δυστυχώς στη χώρα μας και να τις σπουδάσει κάποιος είναι προδιαγεγραμμένο το μέλλον του. Δηλαδή, δεν θα μπορέσει να εργαστεί. Είναι κάτι το οποίο η συμβουλευτική όσον αφορά τον όμιλό μας είναι πολύ σημαντική. Είναι πολλά παιδιά που επηρεάζονται από πολλά χόμπι, από πολλά που βλέπουν στο ίντερνετ. Τώρα πια η πληροφόρηση έχει φτάσει σε ένα σημείο που δεν μπορούμε και να την ελέγξουμε. Πόσο μάλλον ένας νέος που αυτή τη στιγμή ασχολείται με ένα πολύ σημαντικό θέμα που έχει να κάνει με την καριέρα του, που αυτή αύριο μεθαύριο θα καλύτερα να ζήσει και αυτός και η οικογένειά του. Η εκπαίδευση σε γενικές γραμμές τη χαρακτήριζα καλή, αλλά απέχει πολύ από την πραγματικότητα. Θέλει πάρα πολύ εργασία. Ακόμα και πρόσφατα που πήγα το παιδί μου να το γράψω στο δημοτικό, μου ανακοίνωσαν ότι έχει μειωθεί κατά 1 ώρα η εκπαίδευση. Όχι, η εκπαίδευση στην πρώτη δημοτικού μειώθηκε κατά 1 ώρα, ψηφίστηκε από την κυβέρνηση, για να μπορέσουν να τα βγάλουν πέρα όσον αφορά τους εκπαιδευτικούς, να μην προσλάβουν άλλους εκπαιδευτικούς. Αυτή η 1 ώρα στο δημοτικό, στην πρώτη δημοτικού, σε όλα τα Ελληνόπουλα, νομίζω είναι ένα θέμα. Από εκεί και μετά, γιατί η χώρα μας στο κομμάτι αυτό που αναφέρατε δεν πιάνει τον παλμό
ενός κόσμου που αλλάζει να βάλει μέσα όλα αυτά τα επαγγέλματα που δεν τα βρίσκουν? Γιατί λείπει η οργάνωση στη χώρα μας. Είναι θέμα οργάνωσης ή συνειδητά κάποιοι οδηγούν τη χώρα σε αυτό το κομμάτι? Δεν μπορώ να φανταστώ. Εσείς ως υπεύθυνος, ας πούμε, η ΕΚ τι φαντάζεστε? Δηλαδή τώρα δώστε μου ένα παράδειγμα με ένα επάγγελμα, παραδείγματος χάρη, το οποίο δεν διδάσκεται στην Ελλάδα. Ναι. Ο τουρισμός. Ο τουρισμός δεν διδάσκεται στη χώρα μας. Και όλα τα ελληνόπουλα. Καθήλυνα τουριστική χώρα, έτσι. Ναι. Δεν υπάρχει πανεπιστήμιο στον τουρισμό, στην πιο τουριστική χώρα, στην πιο όμορφη χώρα του πλανήτη. Ωραία. Η εκπαίδευση που παρεχόταν όλα αυτά τα χρόνια που μας πέρασαν, και αυτά αποδεικνύεται από την σταδιοδρομία των αποφύτων πολλών σχολών, ήταν ελλιπέστατη. Αν στον τουρισμό αυτή τη στιγμή δεν παρέχει, και ο τουρισμό, μιλάμε για πάρα πολλά επαγγέλματα. Είναι ο μάγειρας, είναι ο ζαχαροπλάστης. Είναι μια μεγάλη αλυσίδα, συμφωνούμε. Είναι ατελείωτη η αλυσίδα για μια μονάδα πεντάστρου ξενοδοχείου. Όταν λοιπόν δεν διδάσκουμε τον τουρισμό, πώς θα προχωρήσουμε? Όταν αυτή τη στιγμή οι θέσεις που προκύπτουν η μία μετά την άλλη είναι στο κομμάτι του τουρισμού. Μετά ο χώρος της υγείας. Από την υποδοχή κιόλας θέλει μια σπουδή. Έτσι. Αυτό που λέμε το customer care ή το πώς υποδέχεσαι τον τουρίστα. Έτσι. Φυσικά. Μα στο εξωτερικό δεν κάνουν κάτι το συνταρακτικό. Έχουν κάποιους κανόνες, έχουν προγραμματισμό, έχουν οργάνωση και έχουν και σοβαρή εκπαίδευση. Αυτά εδώ δεν υπάρχουν δυστυχώς. Ναι. Και μόνο αυτό το παράδειγμα που μου δώσετε, κύριε Μπέλο, νομίζω ότι είναι αρκετό για να καταλάβουμε. Και να πω κάτι, γιατί χάρηκα ιδιαίτερα που αναφέρθηκαν θέματα για την εκπαίδευση και τον αθλητισμό. Είναι πολύ σημαντικό μέσα από τον αθλητισμό να ενισχύονται οι προσπάθειες των φοιτητών για την εκπαίδευσή τους. Γιατί πολλές φορές στο παρελθόν από πολλά αθλητικά κέντρα θεωρείται κάποιος ότι αν γνωρίζει να είναι καλός ποδοσφαιριστής, μπορεί να μην χρειαστεί καν να σπουδάσει. Δηλαδή, είχαμε και τέτοια θέματα στο παρελθόν. Χαίρομαι πολύ που τα ακούω και θα ενισχύσουμε όλους τους φοιτητές. Οποιοςδήποτε θέλει και το λέω ανοιχτά από τώρα να σπουδάσει σε εμάς, στο ΙΕΚ δεν θα πληρώσει ένα χρόνο, θα έχει μόνο τον ένα χρόνο να πληρώσει. Θα έχει ετήσια υποτροφία, σας το ανακοινώνω και από τώρα. Και έως 50% έπτωση οτιδήποτε θέλει κάποιος να σπουδάσει στο όμιλό μας. Αποκλειστικά για τον αγροτικό αστέρα. Πρόεδρε, η εκπομπή έβγαλε νομίζω κάτι θετικό. Συν αυτά που θέλω να μου πεις τώρα για τα σχέδια, για το πώς εσείς φαντάζεστε τον αγροτικό αστέρα. Ο αγροτικός αστέρας. Μελλοντικά σχέδια. Ο αγροτικός αστέρας μεγαλώνει συνεχώς, μεγαλώνει ραγδαία, για κάποιους μεγαλώνει επικίνδυνα. Δεν το θέλουν δηλαδή? Το έχουμε ακούσει και αυτό. Ναι. Καλοθελητές υπήρξαν από γενέσεως η περιοχή μας εδώ της ιστορίας της ανθρωπότητας. Γεννάει πολλούς καλοθελητές, ειδικά εδώ. Προσπεράστε τους. Αυτό κάνουμε. Εν πάση περιπτώσει, χαμογελάστε τους και αφήστε τους στη μοίρα τους. Έχουμε πολλά σχέδια για τον αγροτικό αστέρα. Αρκεί να υπάρχει καλή προαίρεση και καλοί συνεργάτες, και τώρα είμαστε τυχεροί γιατί είμαστε μια ομάδα ανθρώπων που μιλάμε την ίδια γλώσσα. Στα άμεσα σχέδια είναι η επιτέλους δημιουργία ενός προπονητηρίου για ένα σύλλογο ο οποίος αυτή τη στιγμή διανύει τον 85ο χρόνο λειτουργίας του. Δεν έχει ο αγροτικός αστέρας προπονητήρια, δεν έχει ένα χώρο να στεγάσει τα παιδιά του. Παλεύουμε με τα λιγοστά και ανέτοιμα δημοτικά προπονητήρια. Εν πάση περιπτώσει, στα άμεσα σχέδιά μας έχουμε ήδη καταθέσει πρόταση σε έναν μεγάλο φορέα που υπάρχει στην περιοχή μας για να δημιουργήσουμε εκεί ένα προπονητήριο με κανόνες ασφαλείας καταρχήν, για όλο τον κόσμο ανοιχτό. Το λέω και το έχω ξαναπεί και το λέω και με την ευκαιρία της σημερινής εκπομπής, για όλο τον κόσμο, για όλα τα σωματεία του Ευόσμου, ένα προπονητήριο το οποίο θα στεγάσει τα όνειρα, τα αθλητικά όνειρα κατά βάση, αλλά και τα πολιτιστικά, γιατί εκεί οι δράσεις θα είναι και πολιτιστικές, ακριβώς, των νεαρών κατοίκων της περιοχής, της νεολαίας, αλλά και των μεγαλύτερων, όχι μόνο της νεολαίας. Γιατί η περιοχή μας δυστυχώς δεν έχει καθόλου αθλητικές υποδομές. Είναι ανεπίτρεπτο μια περιοχή 200.000 κατοίκων σχεδόν, ο Δήμος Ευόσμου Κορδελιού, δεν έχει ένα γήπεδο. Ένα γήπεδο δεν υπάρχει στο Δήμο. Εκτός από το ιδιόκτητο γήπεδο του Αγροτικού Αστέρα,
δεν υπάρχει ένα γήπεδο να πληρεί προϋποθέσεις. Λέτε για το ποδοσφαιρικό γήπεδο, έτσι. Και για τα κλειστά γυμναστήρια υπάρχει ένα κλειστό γυμναστήριο. Ένα κλειστό γυμναστήριο. Τώρα βέβαια θα ήθελα και την άποψή σας για το ποδοσφαιρικό γήπεδο, όπου ο επαγγελματίας Αστέρας Ευόσμου έχει αντιρρήσεις, θέλει να παίζει, λέει, σε άλλο γήπεδο. Και επίσης έχουμε επί της αναγεννήσεως στη νέα περιοχή του Ευόσμου αυτές τις εγκαταστάσεις που ήταν να ετοιμαστούν για τους Ολυμπιακούς Αγώνες, αν θυμάμαι καλά. Ακριβώς, οι οποίες ακριβώς. αυτή τη στιγμή όχι μόνο δεν έχουν περατεθεί, αλλά είναι και το εθνικό μας ρεζίλι. Αξίζει κάποια στιγμή να περάσετε να δείτε σε τι κατάσταση έχουν αφήσει χώρους οι οποίοι θα μπορούσαν να αποτελέσουν στολίδι και λύση για ολόκληρη την κοινωνία και την ευρύτερη περιοχή. Κύριε Μπέλο, εδώ τώρα ο κύριος Αρετάκης, αν θέλουμε να κάνουμε πολλή συζήτηση, ανοίγει ένα μεγάλο κεφάλαιο για το πώς μπορούν να σταθούν στα πόδια τους ερασιτεχνικοί σύλλογοι. Εσείς προέρχεστε μεν από έναν χώρο εκπαίδευσης πανεπιστημίου δημόσιο, όπως είναι το Απιθύτα, το Αριστοτέλειο, αλλά ως διευθυντής ενός ΙΕΚ, το οποίο φέρει την ονομασία του New York College, γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά πως οι στυλοβάτες των κολεγίων στην Αμερική είναι ιδιώτες, είναι επιχειρήσεις, είναι μεγάλες χορηγίες, οι οποίες αυτή τη στιγμή μέσω των κολεγιακών αθλημάτων, όπου κάνω λάθος διορθώστε με, τροφοδοτούν τον επαγγελματικό αθλητικό χώρο της χώρας με όλα αυτά τα καταπληκτικά τα οποία βλέπουμε σε οποιοδήποτε άθλημα. Εμείς τώρα αυτό γιατί το αναθεματίζουμε στη χώρα μας? Και στην εκπαίδευση που την ξέρετε με την τεχνοκρατική σας ιδιότητα και δεν αφήνουμε να μπουν μέσα χορηγοί και επενδυτές έτσι ώστε να έχουμε αυτά τα αποτελέσματα. Ακόμη και στα πανεπιστήμια. Κοιτάξτε, όλο αυτό το σκηνικό είναι ένα μέρος όλου του παρελθόντος, το οποίο παρελθόν πληρώνουμε και θα πληρώνουμε για τα χρόνια ακόμα. Ναι, δεν γίνεται αυτό το παρελθόν τώρα με αυτό να τελειώνουμε κάποια στιγμή. Μόνο με ιδιωτική πρωτοβουλία για την ώρα θα μπορέσει κάτι να αλλάξει και αυτό έχει δείξει η εμπειρία μου και ενδεχομένως με κάποιες πολύ δυνατές συνεργασίες. Δηλαδή, αν βρουν αυτή τη στιγμή εταιρείες που δουν ότι υπάρχει όφελος πίσω από αυτή τη διαδικασία και ιδιώτες που είναι εξειδικευμένοι και μπορούν να κάνουν τη διαφορά σε αυτό το καθεστώς και υπάρξουν κατάλληλες συνεργασίες, ναι, φυσικά και μπορούν να γίνουν πάρα πολλά. Αλλά δυστυχώς δεν προχωράει η κατάσταση εδώ και δεν είναι μόνο θέμα κονδυλίων πάντα όλα τα θέματα που συζητάμε. Είναι θέματα νοοτροπίας παγιωμένης, η οποία δυστυχώς δεν αλλάζει εύκολα στη χώρα μας. Και αυτό το διαπιστώνουμε και από πολλά και από θέσεις εργασίας. Ενοχλούνται συμφέροντα? Μπορεί να ενοχλούνται και κάποια συμφέροντα, αλλά θεωρώ ότι δεν είναι αυτά η βασική αιτία που δεν προχωράμε. Είναι παγιωμένες κάποιες αντιλήψεις. Ακόμα και σήμερα που μιλάμε, πολύ νοοτροπία του κόσμου είναι στο να βολευτεί κάτω από ένα καλό μισθό. Να βολευτεί να μην αναπτυχθεί, να μην εξελιχθεί, να μην προχωρήσει. Αυτή τη στιγμή, εγώ θελήσω να κάνω ένα σεμινάριο και να πω σε 10 επαγγελματίες ότι θα το χρηματοδοτήσω για να εξελιχθούν. Δεν θα μαζέψω 2.000 αιτήσεις, μπορεί να μαζέψω 100 αιτήσεις. Να σας το πω έτσι απλά. Είστε 1.000 άτομα που μπορούμε να δούμε για πρόσληψη, που στείλαν το βιογραφικό τους. Δεν θα προκύψει κάποιος ζήλος για να προχωρήσει κάποιος παραπάνω, να κάνει 5 βήματα παραπάνω από εκεί που βρίσκεται, παρά να τακτοποιηθεί σε μια συγκεκριμένη θέση. Δηλαδή η νοοτροπία του δημοσίου, του βολέματος, ακόμα δεν έχει φύγει. Και αυτό είναι που μας τα χαλάει όλα. Το θα αναλάβει, όπως ο κύριος Χρόνης τώρα έχει αναλάβει το τιμόνι του καπετάνιου, ας πούμε. Αυτό θέλει κότσια, θέλει προσπάθεια, θέλει να παλέψει με κύματα, θέλει πολλά. Δεν είναι απλή υπόθεση. Και αυτό πρέπει να το καταλάβουν και οι νέοι. Αυτό είναι το θέμα μας. Αυτό πάμε να κάνουμε στην εκπαίδευσή μας. Εμείς δεν πάμε να τους μάθουμε γιατί μόλις πάρουν το χαρτί θα έρθει ο μισθός. Τους εξηγούμε ότι θα μπείτε μια δυνατή εισαγωγή σε έναν κλάδο αυτή τη στιγμή, σε μια χώρα που μπορεί να κάνετε πολλά. Είναι ευκαιρία για εσάς να βγείτε σε αυτό το καθεστώς έξω με κάποια εφόδια. Αλλά πρέπει να παλέψετε. Δεν έχουμε μάθει να παλεύουμε. Πάμε, κύριε Αρετάκη, στους χώρους που χρειάζεται τώρα ο αθλητισμός. Αθλητικό κέντρο. Αθλητικό κέντρο. Εμείς έχουμε εκφωνήσει, όπως είπαμε. Ποιες είναι οι δικές σας οι προτάσεις και ποια είναι η αντιμετώπιση που έχετε σε αυτήν την πρωτοβουλία των αγώνων από που δίνετε? Εμείς έχουμε κάνει λοιπόν εδώ και ένα χρόνο περίπου, επεξεργαζόμαστε ένα σχέδιο. Έχουμε καταθέσει στον φορέα που είναι τα Ελληνικά Πετρέλαια. Στην περιοχή. Ακριβώς. Η οποία έχει μία έκταση, την μοναδική αυτή τη στιγμή,
στο Δήμο, η οποία έχει μείνει κενή και δεν έχει χτιστεί, δεν έχουν γίνει οικοδομές δηλαδή, Ναι. εκεί να δημιουργηθεί το αθλητικό κέντρο του Αγροτικού Αστέρα. Μάλιστα. Τι Με σας συγκεκριμένους κανόνες, η απάντηση θα δοθεί μέσα στο καλοκαίρι, με συγκεκριμένους κανόνες, Τώρα δηλαδή, προδιαγραφές, ακριβώς. Ιούλιο-Αύγουστο. Ναι. Το Δεκέμβριο είναι μια έκταση η οποία έχει παραχωρηθεί από τα Ελληνικά Πετρέλαια στη Γενική Γραμματεία για 25 χρόνια. Η σύμβαση τελειώνει το Δεκέμβριο και οι άνθρωποι αυτοί λοιπόν ψάχνουν τώρα τον κατάλληλο τρόπο ώστε μετά το Δεκέμβριο η επόμενη μέρα να αναπτύξει, γιατί ουσιαστικά η περιοχή είναι παρατημένη, παρικμασμένη, η Γραμματεία δεν έχει κάνει τίποτα 25 αυτά χρόνια. Ό,τι έχει κάνει εκεί με το μέτρο των δυνατοτήτων το έχει κάνει ο Αγροτικός Αστέρας, με κάποια αποδυτήρια, κάποια κύμπο και συντήρηση του τάπητα που υπάρχει εκεί σε 2 γήπεδα. Και εμείς τώρα πάνω στο τραπέζι έχουμε προτείνει λύσεις για να δοθεί αυτός ο χώρος με ιδιωτική πρωτοβουλία, από τον Αγροτικό Αστέρα δηλαδή, να φτιαχτεί αυτός ο χώρος με συγκεκριμένες χρονικές δεσμεύσεις, τις οποίες εγγυούμαστε, και να δοθεί φυσικά στους ανθρώπους του αγροτικού, φυσικά στην νεολαία του αγροτικού, αλλά και ευρύτερα στην νεολαία όλου του Δήμου. Μάλιστα. Οπότε εδώ κολλάει νομίζω και το κοινωνικό έργο. Βγαίνει κοινωνικό έργο από αυτή την πρωτοβουλία. Σαφέστατα, γιατί αυτή τη στιγμή θα γίνει Έχουν σχέση δηλαδή αυτά μεταξύ τους. Γιατί ο κόσμος το κοινωνικό έργο, ξέρετε, και λόγω των ημερών και λόγω της κρίσης το αντιλαμβάνεται διαφορετικά. Έτσι. Φανταστείτε ότι θα είναι ένας χώρος ο οποίος θα είναι χώρος όπου τα σχολεία της περιοχής, Ναι. δωρεάν και χωρίς καμία δέσμευση θα μπορούν να κάνουν τις ημερίες εκδρομές τους, ενώ τώρα την κάνουν στην πλατεία του Ευόσμου και στις καφετέριες. Θα μπορούν να αθλούνται, να παίζουν. Θα είναι ένας χώρος που θα μπορούν να γίνουν και άλλες δραστηριότητες, όπως εργασιακά πρωταθλήματα. Όλα αυτά θα είναι δωρεάν. Δεν θα υπάρχει, γιατί έτσι κι αλλιώς δεν μπορούμε να κάνουμε αλλιώς. Εμείς θέλουμε να γίνει κάτι για την περιοχή, γιατί ζούμε εδώ, θα συνεχίσουμε να ζούμε εδώ, είτε είμαστε στον αγροτικό είτε δεν είμαστε, και θέλουμε να γίνει κάτι και να αφήσουμε κι εμείς το στίγμα μας, αν θέλετε, τα επόμενα χρόνια, ότι ένα λιθαράκι βάλαμε κι εμείς για να αναπτυχθεί αυτή η περιοχή, η οποία πραγματικά στερείται υποδομών, κακώς στερείται υποδομών εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Μάλιστα. Για πάμε και στη μεταξύ σας συνεργασία τώρα. Τι περιλαμβάνει αυτή η συνεργασία? Η συνεργασία περιλαμβάνει καταρχήν καταρχήν ερχόμαστε κοντά, γιατί ούτε εμείς είχαμε σχέση με το New York College, ούτε προφανώς οι άνθρωποι του New York College είχαν σχέση με τον Αγροτικό Αστέρα. Θέλουμε να έρθουμε κοντά, να γνωριστούμε. Υπάρχουν πάρα πολλές δραστηριότητες και πάρα πολλοί τομείς του New York College που θα εκμεταλλευτεί σε εισαγωγικά ο Αγροτικός Αστέρας. Ναι. Αντίστοιχα, το ίδιο θα γίνει και από την πλευρά των ανθρώπων του New York College, και δραστηριότητες και εκδηλώσεις μέσα στη χρονιά, και φυσικά, και ευχαριστούμε πάρα πολύ, τις ειδικές τιμές που θα έχει ο Αστέρας στο κολέγιο, αλλά και οι τελειόφοιτοι του κολεγίου στους τομείς τους οποίους έχει ο Αγροτικός Αστέρας, προπονητές δηλαδή, θα μπορούν να κάνουν την πρακτική τους καταρχήν στα τμήματα του ερασιτέχνη, είτε είναι ποδόσφαιρο, είτε σε λίγο καιρό είναι μπάσκετ, βόλεϊ κτλ. Μάλιστα. Κύριε Μπέλο. Εμείς εξ αρχής αναζητούσαμε και συνεχίζουμε και αναζητούμε τόσο προσωπικότητες, εταιρείες, ομάδες, που είναι, να το πω έτσι λαϊκά, της πιάτσας. Είναι δηλαδή αυτές οι οποίες θα δραστηριοποιούνται και προσπαθούν να ανέβουν, να πάνε όσο καλύτερα γίνεται. Δεν είμαστε η εταιρεία που θα προσεγγίσουμε έτοιμους, γνωστό κόσμο, να το πω έτσι απλά, δυνατές ομάδες σαν πυροτέχνημα marketing. Θέλουμε δηλαδή ποιοτικές σχέσεις, και όταν βάζουμε τη σφραγίδα μας την μένει και προσπαθούμε για το καλύτερο δυνατό, συμπάσχουμε. Και δεν μένουμε μόνο στα λόγια. Είναι ποικιλόμορφη η συνεργασία, δηλαδή και στο κομμάτι της εκπαίδευσης μπορούμε να κάνουμε την ειδικότητα της προπονητικής να γίνει στον Αγροτικό Αστέρα, όλο το πλάνο και το πρόγραμμα της εκπαίδευσης της ειδικότητας αυτής με τους καθηγητές, τους καταξιωμένους της ομάδας. Το κομμάτι της δημοσιογραφίας και της αθλητικής δημοσιογραφίας μπορεί να καλυφθεί πάλι από τη συγκεκριμένη ομάδα.
Μπορούμε να ενισχύσουμε το αθλητικό πνεύμα στους φοιτητές μας με ομάδα ποδοσφαίρου που μπορεί να γίνει δική μας, που να συνεργάζεται και με τον Αγροτικό Αστέρα. Το παρόν στις εκδηλώσεις και όλα τα event το θεωρώ δεδομένο από την πλευρά μας. Είναι κάτι που το αναζητούμε και εμείς, γιατί θέλουμε πάντα να είμαστε, είναι το συμφέρον μας, αν το θέλετε, και απλά να είμαστε κοντά στους νέους. Και από εκεί και πέρα μετά, ό,τι προκύψει στην πορεία θα είναι χαρά μας να το κάνουμε. Δηλαδή και το τμήμα γραφιστικής μπορεί να βγάλει περιοδικό για τον Αγροτικό Αστέρα. Και το τμήμα του βίντεο και τις εικονοληψίες και όλα αυτά μπορεί να συνδράμουν στη λήψη αγώνων. Δηλαδή στην καλύτερη οργάνωση και προβολή, φυσικά, έτσι, και της πρακτικής εξάσκησης ταυτόχρονα. Έχουμε 70 ειδικότητες, δηλαδή πολλά αυτά που μπορούμε να κάνουμε. Φτάνει να έχουμε το υλικό, να έχουμε τα τμήματα και να μπορούμε να βοηθήσουμε. Ωραία. Τώρα, ημερολογιακά τι έχουμε μπροστά? Απόψε είναι Τρίτη, τι έχουμε μπροστά τις επόμενες ημέρες? Πρόεδρε, κύριε Αρετάκη. Πέμπτη στις 9.30 κάνουμε την Πέμπτη. Στις 8 του Ιούνιου, έτσι. Στις 8 του Ιούνιου. Τι έχουμε στις 8 του Ιούνιου, μεθαύριο δηλαδή? Διοργανώνουμε ένα πάρτι, μια μάζοξη φίλων στον πεζόδρομο του Ευόσμου, στο κλαμπ Μπόζαρ, όπου πιο χαλαρά από την καθημερινότητα θα πιούμε το κρασί μας, την πύρα μας, θα γνωριστούμε με πολλούς ανθρώπους. Είναι τιμή μας που θα παραβρίσκεται εκεί το New York College, η Bayline Ναυαγοσωστική επίσης, το κλαμπ Βαραντέρο Θεσσαλονίκης και επίσης οι ποδοσφαιρικές ομάδες πυροσβεστών και αστυνομικών. Μάλιστα. Γιατί επιλέξατε αστυνόμους και πυροσβέστες, έτσι, χαριτολογώντας τώρα ρωτάω? Ναι. Δεν υπήρχε κανένας λόγος. Είναι δύο τομείς οι οποίοι βρίσκονται κοντά μας. Ωραία. Χρόνια τώρα. Γι' αυτό, ναι. Οπότε γι' αυτό το λόγο. Χαίρομαι που οι πυροσβέστες και οι αστυνόμοι παίζουν ποδόσφαιρο. Ωραία. Και για το ΚΑΜΠ, τι έχετε μπροστά σας? Τι είναι το ΚΑΜΠ? Πάμε και στο ΚΑΜΠ. Τι είναι το ΚΑΜΠ? Το ΚΑΜΠ είναι μια καινοτομία την οποία τη δουλεύουμε και αυτήν πάρα πολύ καιρό. Την έχει επιληφθεί ο τεχνικός διευθυντής του Αγροτικού Αστέρα, ο κύριος Γιώργος Δελιγιάννης. Θα γίνει από τις 3 μέχρι τις 8 Ιουλίου στο Δημήτρης Κοντικάκης, στο γήπεδο του Αγροτικού Αστέρα, στον Εύωσμο. Θα δούμε στη συνέχεια και το σχετικό βίντεο που έχει ετοιμαστεί, ναι. Και περιλαμβάνει ένα ταχύρυθμο σχολείο για ήδη ποδοσφαιριστές από 2009 γεννηθέντες έως 2004, με ενδυνάμωση, με τεχνική, με μαθήματα διατροφής, με μαθήματα ψυχολογίας, ένα ημερήσιο σχολείο για 6 μέρες. Είναι δεδομένο ότι όσοι έρθουν εκεί θα κουραστούν πάρα πολύ, αλλά θα είναι δημιουργική η κούραση και καλούμε λοιπόν όλα τα παιδιά να δηλώσουν γρήγορα συμμετοχή, γιατί είναι περιορισμένος ο αριθμός των θέσεων και θα τους υποδεχτούμε στις 3 του μηνός στο γήπεδο μας. Ωραία. Επίλογος, κύριε Μπέλο, τον αφήνω σε εσάς. Εγώ θα κλείσω την εκπομπή, αφήνω τον επίλογο σε εσάς. Εγώ να ξαναευχαριστήσω για τη δυνατότητα που μας δίνετε να βγούμε στο Euro. Και πάντα θα είναι ανοιχτή η πόρτα μας. Σας ευχαριστώ θερμά και θα χαρώ πολύ και... Να ξεκινήσουμε και εμείς τη συνεργασία μας. Φυσικά, γιατί όχι. Εμείς είμαστε ανοιχτοί. Έχουμε τον κλάδο δημοσιογραφίας. Είμαστε σε φάση ανασυγκρότησης τώρα για ανάπτυξη. Έχουμε πάει στην Καμάρα. Είμαστε στο κέντρο της πόλης, Εγνατίας 138. Συστεγάζεται το κολέγιο, το New York College, που είναι η ναυαρχίδα της εταιρείας, γιατί ανέκαθεν ήταν κολεγιακή η εταιρεία. Είναι το μόνο κολέγιο που έχει περάσει τα σύνορα της χώρας. Κανένας άλλος ελληνικός εκπαιδευτικός όμιλος δεν το έχει κάνει αυτό. Είμαστε στην Πράγα και στα Τύρανα. Έχουμε τα καλύτερα πανεπιστήμια αυτή τη στιγμή και ιδιωτικά λύκεια. Έχουμε το IEC New York, το οποίο πρόσφατα έχω στήσει εγώ. Έχω 13 χρόνια στην εμπειρία στα IEC. Έχουμε στήσει το New York Languages, που είναι το κέντρο ξένων γλωσσών για ενήλικες, το οποίο είναι πάρα πολύ δυνατό και λόγω της περιοχής έχει μαζέψει αρκετό κόσμο με τα πανεπιστήμια κοντά. Και έχουμε και τα ΚΕΚ, το KDVM2 με τα πιστοποιημένα σεμινάρια και με τα βάτσο και με όλα αυτά. Επομένως, είναι ένας ολοκληρωμένος όμιλος με όλες τις εκπαιδευτικές δομές και είμαστε σε φάση ανάπτυξης και έχουμε αναπτύξει ταχύτητα, να το πω απλά. Και είναι χαρά μου να αποκτούμε σχέσεις ποιοτικές με τους συνεργάτες μας. Εύχομαι τα καλύτερα και στους δύο σας και σε εσάς, κύριε Αρετάκη, στον Αραστέχνη. Μπράβο για τον χρόνο που αφιερώνετε, τις προσπάθειες που καταβάλλετε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ανεβάσατε ψηλά τον πύχη, να το ξέρετε, διότι όταν κάνει συνεργασία με το New York College, ο πύχης ήδη έχει ανεβεί ψηλά, οπότε και οι δυο
θα πρέπει για το καλό της κοινωνίας, αν εκεί αυτός είναι ο τελικός αποδέκτης, να σηκώσετε τα μανίκια, παρότι είναι καλοκαίρι, ήρθατε με σηκωμένα τα μανίκια εσείς, εγώ είμαι ακόμα λίγο χειμωνιάτικος. Λοιπόν, να δείξετε ότι είστε έτοιμοι για δουλειά. Ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν απόψε μαζί μας. Σας ευχαριστούμε. Σας εύχομαι και στους δυο τα καλύτερα. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Καλό καλοκαίρι. Ένα μεγάλο ευχαριστώ και σε εσάς κυρίες και κύριοι που ήσασταν και απόψε το βράδυ μαζί μας. Φτάνοντας έτσι σιγά σιγά προς το τέλος της περίοδου, Ιούνιος μήνας, μπήκε το καλοκαίρι. Ιούλιος, που θα είναι και ο τελευταίος εκπομπής συμπαραστάτης του Δημότη, θα είμαστε λίγο χαλαρά. Θα δούμε τις καλοκαιρινές δραστηριότητες και αυτά τα οποία ετοιμάζουν οι Δήμοι και γεροί να είμαστε πρώτα ο Θεός, θα ξαναδούμε τα προβλήματα τα οποία αντιμετωπίζει η τοπική αυτοδιοίκηση. Τα ξαναλέμε την Παρασκευή στις 9 το βράδυ. Γεια σας και χαρά σας.